Μαύρη Ξορτανίκα, για τον Ευκλήδην έγραψες τραγωδίας αΐκα. Πέντε χρόνια σαντάρδικα, σίσαντας δαρασία. Πέντε χρόνια σαντάρδικα, σίσαντας δαρασία. Πέντε χρόνια τυράννιζεν και τον άμπιστον ταψία. Πέντε χρόνια τυράννιζεν τα τουρκικά ταψία. Καπίτανε με Ευκλήδη. Γεννάτος μου και φοβούτωνε σπάθια και μασέρα. Άτος μου και φοβούτωνε σπάθια και μασέρα. Πώς ρίξε και νερούξε και συχάρανος δάσερα. Καπίτανε με Ευκλήδη. Πώς ρίξε και νερούξε συχάρανος δάσερα. Μαύρο παλικάρι. Έγινε Ευκλήδη μ' τα παλικάρας εσένα να ράευνε. Ευκλήδη μ' τα παλικάρας εσένα να ράευνε. Όθες τεκνέ και κάθουνταν και μυρολογούν και κλαίνε. Μυρολογούν και κλαίνε. Όθες τεκνέ και κάθουνταν και μυρολογούν και κλαίνε. Καπίτανε με Ευκλήδη. Στη Σάντα του Πόντου έβρισκαν καταφύγιο και προστασία πολύ κατατρεγμένοι από τη μανία των κατακτητών Έλληνες διαφόρων περιοχών. Ο ξεριζωμός έγινε στις 11 και 12 Σεπτεμβρίου 1921. Οι Σαντέοι εγκατέλειψαν τον τόπο τους με καταπληγωμένη την ψυχή και πήραν το δρόμο του μαρτυρίου, της εξορίας. Στα βάθη του Ερζερούμ εξοντώθηκε σημαντικό μέρος του πληθυσμού. Έπειτα όσοι διέφυγαν τον κίνδυνο με την ανταλλαγή των πληθυσμών ήρθαν στην Ελλάδα. Αρκετοί Σαντέοι με τις τραγικές εκείνες συνθήκες έφυγαν στη Ρωσία. Λίγο πριν από τον ξεριζωμό, μετά την αποχώρηση των στρατευμάτων του Τσάρου από τον Πόντο, στα βουνά της Σάντας η ελληνική λεβεντιά έγραψε σελίδες δόξης. Ήταν η καιρή χαλεπή. Ο κατακτητής εσχεδίαζε την ολοκληρωτική εξόντωση του ποντιακού ελληνισμού. Τότε ακριβώς αρματώθηκε η Σάντα. Άρχισε μια ηρωική αντίσταση. Ο θρυλικός οπλαρχηγός Ευκλήδης σκόρπισε τον δρόμο στις ορδές των απίστων, οι οποίοι φοβούμενοι τα αντίπεινα του Ευκλήδη περιόρισαν τις βαναυσότητές τους. Για την αντίσταση του Ευκλήδη και των γενναίων παλικαριών του θα μας δοθεί η ευκαιρία να μιλήσουμε ειδικότερα σε μια άλλη μας εκπομπή. Ο Ευκλήδης κατόρθωσε να σωθεί αφού πέρασε μύριους κινδύνους. Ήρθε στην Ελλάδα, όπου σκοτώθηκε από δυστύχημα στο δρόμο της Νέας Σάντας Κιλκής στις 10 Φεβρουαρίου 1937. Η ποντιακή μουσα έψαλε τα θρυλικά κατορθώματα του Ευκλήδη και των γενναίων συμπολεμιστών του, καθώς και το τραγικό τέλος του. Λαϊκός στιχοπλόκος, ο ξακουστός λιράρης της Σάντας, Ιωάννης Τσορτανίδης ή Τσορτανίκας. Ακούστε το ηρωικό τραγούδι του Ευκλήδη. Τραγουδά ο Χρύσανθος και παίζει λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης. Και φαίνεσαι καπίτανε με Ευκλήδη, που είσαι
Neşe kife neşe kapitani mefliri Arayıp şolin işanda işin geniş kefili Emavre kapitanem Arayıp şolin işanda işin geniş kefili Emavre kapitanem Ευκλήδιμ τα παλικάρες εσένα Ναραγεύνε Ευκλήδιμ τα παλικάρες εσένα Ναραγεύνε Οδέγγες πάγνοι φορπαντούν και γιατί να ξέχνε Εμαύρε καπίτανε Οδέγγες πάγνοι φορπαντούν και γιατί να ξέχνε Εμαύρον παλικάρι Και 5 χρόνια σαν τα αρτικά συσάντα στα ρασιά 5 χρόνια σαν τα αρτικά συσάντα στα ρασιά Εσύ τρομοκράτανες τα τουρκικά ταψία Εμαύρε καπίτανε Εσύ τρομοκράτανες τα τουρκικά ταψία Εμαύρον παλικάρι Thank you.